Μάκης Κοτσάμπασης. Μάκης Κοτσάμπασης. Μάκης Κοτσάμπασης. Μάκης Κοτσάμπασης. Μάκης Κοτσάμπασης. Στηρίσαμε τις παραδόσεις. Τι εννοείς να τηρήσουμε τις παραδόσεις? Το τεινάξαμε το μιλφέι. Έλα ρε σαγλαμάρες. Είδες να τεινάξεις. Να ανοίξει εκεί πέρα το συνεργείο. Τι είμαι εγώ να ανοίξω το συνεργείο κλειδαράς? Επιχειρηματίας άνθρωπος, είμαι και υπάλληλο. Σωστά. Όχι σαν και εμένα, τον υπάλληλο που ανοίγει αυτή την ωραία μπειραρία γιατί τα αφεντικά είναι αργά τα ζά. Έλα ρε. Πρώτη μέρα νιώπατος βρήκες να κάνεις παρατηρήσεις. Και πού θα πάτε μήνα του μέλητος? Δεν θα πάνε μήνα του μέλητος γιατί έχω κάτι καλύτερο σήμερα. Τι είναι αυτό? Ολυμπιακός Παναθηναϊκός επισήμως. Βέβαια, αγόρι μου, πού θα σε πήγαινα, νιώπατος άνθρωπος? Στα κάγκελα. Γιατί δεν γελάσει? Θα πας? Τι λέει? Βέβαια να πάω, το ρωτάς. Μπράβο ρε, σε ζηλεύω. Εγώ θα ήθελα να πάω, αλλά βλέπεις είμαι οικογενειάρχης άνθρωπος. Πού να την αφήσω μόνη της? Τι είπες? Λέω πού να την αφήσω μόνη της. Άστονα να λέει, δεν μου λες. Πότε έχουμε πάει εμείς στην εξέδρα των επισήμων, Ποτέ. Άρα θα πάμε. Θα έρθεις, δεν θα έρθεις? Θα έρθω. Αυτός γιατί με κοιτάει έτσι, μου σπάει τα νεύρα τώρα. Θα σας βάζει το βρακί σας. Άντε να μην πω χαμένη. Τελικά θα δω εδώ τον αγώνα. Θα ανοίξει την τηλεόραση, Άρε τυχερέ φαναρτζή. Άρε τυχερέ φαναρτζή. Δεν λες, αγόρι μου? Εσύ δεν είσαι στη φάση 1. Γιατί δεν είσαι αυτή τη στιγμή σπίτι σου? Γιατί μετά τη φάση 1 υπάρχει η φάση 2. Δεν μου το πεις αυτό, για λέγε. Βαριέται να σε έχει ανάμεσα στα πόδια της και σε ξαποστέλνει στους φίλους σου. Άρε τυχερέ μα. Κοιμάσαι. Και η τύχη σου δουλεύει, αγόρι μου. Δουλεύει. Λοιπόν, πήγαινε ετοιμαστείς, θα πάμε μαζί στον αγώνα. Ορίστε. Άντε, τυχερέ κύριε Μάκη, με 100 ευρώ στους επισήμους. 400 δεν είπες? Συζήτηση θα ανοίξουμε τώρα. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Πήγαινε. Έφυγα. Θες να σου πω κάτι καινούριο? Τι καινούργια να μου πεις? Βλέπεις να αλλάζουμε κατηγορία, να πηγαίνουμε στην πρώτη? Βλέπω να αλλάζεις πάνες, φίλε μου. Ό,τι πάνες ήταν να αλλάξω, τις άλλαξα. Μην το λες. Γιατί να μην το λέω? Μία φίλη της Ελένης είναι δίθεν στη Θεσσαλονίκη. Είναι έγκυος και δεν το έχει πει ακόμα στον άντρα της. Και? Τι εκεί, δεν καταλαβαίνεις? Είναι 40 ετών, έχουν κι άλλο ένα παιδί. Άντε Κυρμάκη, χαρά στα φόλια σου, μπράβο. Δηλαδή εννοείς ότι η δίκη, δηλαδή εγώ και η δίκη... Μάκη κανονιέρη, το έκανες το θαύμα σου. Θεσσαλονίκη, τα τρώμε εμείς αυτά, ρε! Φίλε μου, σύντροφοι στην ομάδα και στη ζωή. Φώτη, φέρε μπύρες, ρε, κερνάω εγώ. Φώτη, φέρε μπύρες, ρε, κερνάει αυτός, έλα, απ' τις καλές. Ένα χειροκρότημα στο φίλο μας, τον άντρα! Άρα κύριε Αποστόλη, τι μας έκανες? Τώρα πρέπει να ψηφίσουμε καινούριο πρόεδρο. Δεν χρειάζεται να βγάλουμε καινούριο πρόεδρο, υπάρχει αντιπρόεδρος, εγώ. Ναι, μαύρο τσουκαλέι. Μην αφήσετε να πέσει τίποτα κάτω. Αλλά να μου πεις, εδώ έκανες το γιο σου αρχηγό στην ομάδα. Τι έκανε ο γιος του? Ο γιος να κοιτάει μπροστά, μην πέσει στο φέρετρο. Αλλά αυτή τη φορά για το ποιος θα γίνει πρόεδρος στην ομάδα θα το αποφασίσει ο κόσμος της ομάδας. Θα κάνουμε εκλογές. Εκλογές θέλει ο κόλος σου. Εκλογές θα κάνουμε. Λοιπόν, βάζω υποψηφιότητα. Και εγώ βάζω. Εσύ τώρα δεν θα έχεις καιρό για τέτοια. Θα αλλάζεις πάνες. Τι είπε? Εσύ δεν θα προλαβαίνεις, θα αλλάζεις πάνες. Καλά πες του, δεν θα αλλάζω εγώ πάνες. Δεν θα αλλάζει αυτός πάνες. Ποιος θα αλλάζει? Ποιος θα αλλάζει? Εκείνος. Εκείνος λέει. Γιατί εγώ? Γιατί αυτός? Μου τα είπε η δίκη χθες, την έπρεξα. Δεν είναι εκείνη η έγκυος, η Ελένη είναι. Τι είναι η Ελένη? Δεν τρέπεσαι, ακόμα δεν παντρευτήκατε. Σε τύλιξε! Πούς! Η Ελένη. Μυστική ψηφοφορία καλύτερα. Γιατί φοβάσαι να πεις ποιον θες για πρόεδρο? Φανερή ψηφοφορία θα γίνει. Έτσι προβλέπει το καταστατικό. Όπως θέλετε να γίνει. Αρκεί να τελειώνουμε, έχουμε δουλειές. Είμαι σίγουρος ότι σε έχει τρελάνει στα τηλεφωνήματα και στις υποσχέσεις. Ελάτε ρε παιδιά, σταματήστε τις κόντρες να ψηφίσουμε, να τελειώνουμε. Όποιος και να βγω, όποιος και να βγει, θα είμαστε από πάνω του. Συμφωνεί. Ψηφίζω πρώτος τον εαυτό μου. 2 Έλληνες, 5 δήμαρχοι. Κι εγώ το δικό μου. Και εγώ ψηφίζω τον εαυτό μου. Εσύ, Μάκη? Να ψηφίσουν τα υπόλοιπα μέλη και μετά εγώ. Γιατί? Διαμορφώνω ψήφο. Ψηφίζω Αλέξη. Εσύ? Θα ψηφίσει ή θα μας κρατάς μούτρα? Σπύρο.
Και εγώ ψηφίζω Αλέξη. Εσύ, Μάκη, διαμόρφωσες ψήφο ή θα περιμένουμε να τελειώσει η τηλεοπτική σεζόν? Σπύρο, κρίμα τη μηχανή που πήρα στο γιο σου. Πόσους ψήφους πήρε ο Αλέξης? 1, 2, 3. Σπύρος. 1, 2, 3. Εγώ. 1. Έχουμε ισοψηφία. Ξαναψηφίζουμε. Παραλίγο να βγεις εσύ, αφεντικό. 2 ψήφοι σου λείπαν. Όλοι μέσα! Όλοι μέσα! Όλοι... Τι κάνετε? Δεν έχω πιάσει μπάλα. Θα το γυρίσει στο βόλεϊ, μου φαίνεται. Δεν παίξτε. Πρόσεξε τι θα κάνεις. Τι σου πάρε. Προχώρα, θα τα πούμε στο σπίτι. Αλέξη, να σου πω ρε. Μήπως μας τα έχεις ζαλίσει λίγο ή μου φαίνεται? Εγώ. Εσύ τι κάνεις εδώ πέρα? Personal training. Τι λέγαμε?